Nouveau Testament interlinéaire grec-français, écoutez et apprenez le grec du Nouveau Testament, Apocalypse de Jean, chapitre 21. Verset 1. Keidon uranon, kenon kegin kenin, ogar protos uranos, kei protigi apelthan, kei thalassa uk estin eti. Keidon uranon kenon kegin kenin, ogar protos uranos, kei protigi apelthan, kei thalassa uk estin eti. Verset 2. Ketin polin tin agian, Yerusalem, kenin, idon kata venusan, ektu uranu, apotu theu, itimas menin, os nymphin kekos mi menin, to andri aftis. Ketin polin tin agian, Yerusalem, kenin, idon kata venusan, ektu uranu, apotu theu, itimas menin, os nymphin kekos mi menin, to andri aftis. Verset 3. Keikusa phonis megalis, ektu thronu, legusis, idou skini tu theu, μετά των ανθρώπων, και σκηνώσει μετά αυτόν, και αυτοί λαοί αυτού έσονται, και αυτός ο Θεός μετά αυτόν έστε, αυτόν Θεός. Και ήκουσα φωνής μεγάλης εκ του θρόνου, λέγουσις, idou η σκηνή του Θεού μετά των ανθρώπων, και σκηνώσει μετά αυτόν, και αυτοί λαοί αυτού έσονται, και αυτός ο Θεός μετά αυτόν έστε, αυτόν Θεός. Verset 4. Και εξαλείψει παν δάκρυον εκ των οφθαλμών αυτών, και ο θάνατος ουκ έστε, έτι, ούτε πένθος, ούτε κραυγή, ούτε πόνος, ουκ έστε έτι, ότι τα πρώτα απήλθαν. Και εξαλείψει παν δάκρυον εκ των οφθαλμών αυτών, και ο θάνατος ουκ έστε έτι, ούτε πένθος, ούτε κραυγή, ούτε πόνος, ουκ έστε έτι, ότι τα πρώτα απήλθαν. Verset 5. Και είπεν ο καθήμενος επί το θρόνο, ιδού και να ποιώ πάντα, και λέγει, γράψον ότι ούτι οι λόγοι πιστοί και αληθινοί εισιν. Και είπεν ο καθήμενος επί το θρόνο, ιδού και να ποιώ πάντα, και λέγει, γράψον ότι ούτι οι λόγοι πιστοί και αληθινοί εισιν. Verset 6. Και είπεν μη γέγοναν, εγώ είμαι το αλφα και το ωμέγα, η αρχή και το τέλος, εγώ το διψόντι δώσω εκ της πηγής του ύδατος της ζωής δωρεάν. Και είπε μη γέγοναν, εγώ είμαι το αλφα και το ωμέγα, η αρχή και το τέλος, εγώ το διψόντι δώσω εκ της πηγής του ύδατος της ζωής δωρεάν. Σετ. Ο νικόν κληρονομήσει ταύτα, και έσωμε αυτό Θεός, και αυτός έστε μη Υιός. Ο νικόν κληρονομήσει ταύτα, και έσωμε αυτό Θεός, και αυτός έστε μη Υιός. Verset 8. Τις δε δήλης και απίστης, και ευδελιγμένης, και φωνεύσιν, και πόρνης, και φαρμάκης, και ειδωλολάτρες, και πάσιν της ψευδέσιν, το μέρος αυτών εν τη λίμνη, δικαιωμένη, πυρή και θείο, ο εστιν ο θάνατος ο δεύτερος. Τις δε δήλης και απίστης, και ευδελιγμένης, και φωνεύσιν, και πόρνης, και φαρμάκης, και ειδωλολάτρες, και πάσιν της ψευδέσιν, το μέρος αυτών εν τη λίμνη, δικαιωμένη, πυρή και θείο, ο εστιν ο θάνατος ο δεύτερος. Verset 9.
και ήλθεν εις εκ των 7 αγγέλων, των εχόντων τας 7 φιάλας, των γεμόντων, των 7 πληγών, των εσχάτων, και ελάλησεν μετ' εμού λέγον, δεύρω, δείξωσι την νύμφην την γυναίκα του αρνίου. Και ήλθεν εις εκ των 7 αγγέλων, των εχόντων τας 7 φιάλας, των γεμόντων, των 7 πληγών, των εσχάτων, και ελάλησεν μετ' εμού λέγον, δεύρω, δείξωσι την νύμφην την γυναίκα του αρνίου. Verset 10. Και απήνεγκεν με εν πνεύματι επί όρος μεγά και υψηλών, και έδειξε μη την πόλην την Αγίαν, Ιερουσαλήμ καταβαίνουσαν εκ του ουρανού από του Θεού. Και απήνεγκεν με εν πνεύματι επί όρος μεγά και υψηλών, και έδειξε μη την πόλην την Αγίαν, Ιερουσαλήμ καταβαίνουσαν εκ του ουρανού από του Θεού. 11. Έχουσαν την δόξαν του Θεού, ο φωστήρ αυτής, όμοιος λίθο, τιμιωτάτο, ως λίθο, ιάσπιδη, κρυσταλλίζοντι. Έχουσαν την δόξαν του Θεού, ο φωστήρ αυτής, όμοιος λίθο, τιμιωτάτο, ως λίθο ιάσπιδη, κρυσταλλίζοντι. Verset 12. Έχουσα τείχος μεγά και υψηλών, έχουσα πυλώνας 12, και επί της πυλώσιν αγγέλους 12, και ονόματα επιγεγραμμένα, εστιν τα ονόματα των 12 φυλών Υιών Ισραήλ. Έχουσα τείχος μεγά και υψηλών, έχουσα πυλώνας 12, και επί της πυλώσιν αγγέλους 12, και ονόματα επιγεγραμμένα, εστιν τα ονόματα των 12 φυλών Υιών Ισραήλ. Verset 3. Από ανατολής πυλώνες 3, και από βορρά πυλώνες 3, και από νότου πυλώνες 3, και από δύσμον πυλώνες 3. Από ανατολής πυλώνες 3, και από βορρά πυλώνες 3, και από νότου πυλώνες 3, και από δύσμον πυλώνες 3. 14. Και το τείχος της πόλεως έχων θεμελίους 12, και επ' αυτών 12 ονόματα των 12 Αποστόλων του αρνίου. Και το τείχος της πόλεως έχων θεμελίους 12, και επ' αυτών 12 ονόματα των 12 Αποστόλων του αρνίου. Verset 15. Και ο λαλών μετ' εμού είχε μέτρον καλάμων χρυσούν, ή να μετρήσει την πόλην και τους πυλώνας αυτής και το τείχος αυτής. Και ο λαλών μετ' εμού είχε μέτρον καλάμων χρυσούν, ή να μετρήσει την πόλην και τους πυλώνας αυτής και το τείχος αυτής. Verset 6. Και η πόλης τετράγωνος κοίται, και το μήκος αυτής όσον και το πλάτος, και μέτρησεν την πόλην το καλάμο επί σταδίων 12.000, το μήκος και το πλάτος, και το ύψος αυτής ίσα εστίν. Και η πόλης τετράγωνος κοίται, και το μήκος αυτής όσον και το πλάτος, και εμέτρησεν την πόλην το καλάμο επί σταδίων 12.000, το μήκος και το πλάτος, και το ύψος αυτής ίσα εστίν. Verset 10. Και εμέτρησεν το τείχος αυτής 144 πηχών μέτρων ανθρώπου, ο εστίν αγγέλου. Και μέτρησεν το τείχος αυτής 144 πηχών
metron anthropu oesin angelu. Disuit. Ke endomisis tu tihus aftis iaspis ke polis χρυσίον καθαρόν όμοιον ή άλλο καθαρό. Και ενδόμησης του τείχους αυτής ιάσπης και η πόλης χρυσίον καθαρόν όμοιον ή άλλο καθαρό. Verset 19. Η θεμέλη του τείχους της πόλεως παντί λίθο τιμίο και κοσμημένη, ο θεμέλιος ο πρώτος ιάσπης, ο δεύτερος σαφυρός, ο τρίτος χαλκιδόν, ο τέταρτος σμαράγδος. Η θεμέλη του τείχους της πόλεως παντί λίθο τιμίο και κοσμημένη, ο θεμέλιος ο πρώτος ιάσπης, ο δεύτερος σαφυρός, ο τρίτος χαλκιδόν, ο τέταρτος σμαράγδος. Verset 20. Ο πέμπτος σαρδόνιξ, ο έκτος σαρδιον, ο έβδομος χρυσόλιθος, ο όγδος βυριλός, ο ένατος τοπάζιον, ο δέκατος χρυσόπρασος, ο ενδέκατος ιακυνθός, ο δωδέκατος αμέθιστος. Ο πέμπτος σαρδόνιξ, ο έκτος σαρδιον, ο έβδομος χρυσόλιθος, ο όγδος βυριλός, ο ένατος τοπάζιον, ο δέκατος χρυσόπρασος, ο ενδέκατος ιακυνθός, ο δωδέκατος αμέθιστος. Verset 21. Και οι 12 πυλώνες, 12 μαργαρίτε, ανά εις εκάστος των πυλώνων, είναι εξ ενός μαργαρίτου, και η πλατεία της πόλεως χρυσίων καθαρών ως γυάλος διαυγής. Και οι 12 πυλώνες 12 μαργαρίτε, ανά εις εκάστος των πυλώνων, είναι εξ ενός μαργαρίτου, και η πλατεία της πόλεως χρυσίων καθαρών ως γυάλος διαυγής. Verset 22. Και ναόν ουκ είδον εν αυτή, ο γάρ Κύριος ο Θεός, ο παντοκρατόρ ναός αυτής εστίν, και το αρνίον. Και ναόν ουκ είδον εν αυτή, ο γάρ Κύριος ο Θεός, ο παντοκρατόρ ναός αυτής εστίν, και το αρνίον. 23. Και η πόλης ου χρίαν έχει του ηλίου, ουδέ της σελήνης, ή να φαίνωσιν αυτή, η γάρ δόξα του Θεού, εφώτισεν αυτήν, και ο λίχνος αυτής το αρνίον. Και η πόλης ου χρίαν έχει του ηλίου, ουδέ της σελήνης, ή να φαίνωσιν αυτή, η γάρ δόξα του Θεού, εφώτισεν αυτήν, και ο λίχνος αυτής το αρνίον. Verset 24. Και περιπατήσουσιν τα έθνη δια του φωτός αυτής, και οι βασιλείς της γης φέρουσιν την δόξαν αυτών εις αυτήν. Και περιπατήσουσιν τα έθνη δια του φωτός αυτής, και οι βασιλείς της γης φέρουσιν την δόξαν αυτών εις αυτήν. Verset 25. Και οι πυλώνες αυτής, ουμή κλειστώσιν ημέρας, νίξ γάρ ουκ εστέ εκεί. Και οι πυλώνες αυτής, ουμή κλειστώσιν ημέρας, νίξ γάρ ουκ εστέ εκεί. Verset 26. Και Ιησούσιν την δόξαν και την τιμήν των εθνών εις αυτήν. Και Ιησούσιν την δόξαν και την τιμήν των εθνών εις αυτήν. 27. Και ουμή εισέλθει εις αυτήν παν κοινών και ο ποιον βδέλιγμα και ψεύδος,
Imi gegrammeni en to viβλio tis zois tu arniu. Keumi iselti is aftin pankinon keopion vdeligma ke pseptos, imi gegrammeni en to viβλio tis zois tu arniu.